Γιαγιά, τι κάνεις? Παρακολουθώ τις προστιχές τους. Μήπως είδες τον Αντώνη? Είναι μέσα. Θα έχει πάει καμιά βόλτα. Η Τιτίκα πού είναι? Πού θέλει να είναι η Τιτίκα τέτοια ώρα? Στο πλισταριό. Θα βγάζει τα μάτια της. Πάω να τη φέρω. Να χαθεί το βρωμοθήλικο. Πώς σηκώνεται έτσι από το κρεβάτι? Μια ρόμπα δεν μπορεί να φορέσει απάνω. Σταματήστε καλέ, δεν ακούω. Τι να ακούσεις, αγγλέζικα μιλάνε. Άγιος ο Αντώνης, Μέχρι να πάνε. Εδώ στη Φιλοθέα 2 βήματα είναι. Θα βρήκαν κίνηση. Τέτοια ώρα. Μπορεί να τον κάλεσε απάνω να τον δρατάρει κάτι. Παντρεμένη είναι αυτή η ηθοποιός. Η Σάρον Στόουν. Δεν ξέρω το όνομά της. Ανήπαντρη. Φύλαξε μωρή κάτι και για το γαμπρό, όλα σου τα είδαμε. Μήπως να πάρω τηλέφωνο τη Σάσα? Ουφ, με τρελάνετε πια και οι δύο. Είπα κι εγώ να δω μια ταινία. Ωραίες ταινίες βλέπεις. Διδακτικές. Αυτές μ' αρέσουν. Βέβαια, ναι. Πάει το κορίτσι. Όταν πέθανε ο συγχωρεμένος, τόσο δεν τον έκλαψες. Αυτό ήταν, τέλειωσε. Δόξα τω Θεώ. Γύρνα να δω τον ειδικό απεσταλμένο. Ορίστε, πες το με την ησυχία σου. Δεν βλέπω. Δεν έχει αρχίσει ακόμα. Εννοώ δεν βλέπω γενικότερα. Θα πω στην εγγονή μου να με πάει στον οφθαλμία του. Να της το πεις. Ήθελα να ξέρω γιατί εσύ βλέπεις. Τόση διαφορά ηλικίας. Ορίστε. Όρεξη είχαμε να δούμε το πισινό του βραδιάτικα. Είχαμε. Γύρνα και από μπροστά. Σταματήστε πια τα σχόλια. Εγώ πάω τώρα, εγώ. Πού πας? Θα βγω με τον Αράπογλου. Για κοίτα στο περιοδικό τι έχει τώρα. Τι μέρα είναι? Πέμπτη. Ελληνική ταινία έχει. Ναι, αλλά κοίτα ποια ελληνική ταινία. Τι σημασία έχει, όποια και να είναι, δεν την έχουμε ξαναδεί. Τόσο κόπο σου κάνει να κοιτάξεις. Όχι, κανένα κόπο. Κοιτάξω. Πού ήσουν εσύ? Στο σούπερ μάρκετ πετάχτηκα. Λοιπόν, Ναι. τι έχει? Πέμπτη. Πέμπτη, ναι. Είναι 10 παρά 20. Την Πέμπτη δεν βρίσκω. Δεν είναι. Περιμένω. Ναι, και εγώ περιμένω να βρω την Πέμπτη, διότι τα έχουν λίγο. Πώς τα έχουν βάλει, είναι ένα περίεργο αυτό τώρα, γιατί δεν το είναι ξεκάθαρο, κατάλαβες. Να σου πω τώρα, σαν πως κρατάνε και τα κανάλια τα προγράμματα. Ό,τι θέλουν να βάζουν, άλλα γράφουν, άλλα παίζουν, δεν είναι τώρα για το. Δεν πειράζει. Δες εσύ τι λέει. Θα κοιτάξω και να δω τι λέει. Αρκεί να βρω την Πέμπτη, αυτό. Άμα δεν την βρω, πώς θα σου πω τι λέει. Βλέπεις χωρίς τα γυαλιά σου. Πώς το βλέπω. Ναι, λοιπόν. Είναι λίγο. Δεν το βρω. Άμα το βρω, γιατί θες το κρύψω, δεν υπάρχει θέμα. Βάλε Ξυσένη μου τα γυαλιά σου να δεις καθαρά. Τι είναι αυτά τα γυαλιά? Δικά σου. Δικά μου αυτά τα γυαλιά. Χριστός και Παναγία, στραβώθηκα η γυναίκα. Αυτά δεν είναι τα γυαλιά της Χριστίνας. Όρκο δεν παίρνω. Όρκο δεν παίρνεις. Τι ρωτάς την Ασπασία, καλέ? Δεν ξέρω εγώ τα γυαλιά μου, τα οποία εξάλλου τα έχω απάνω στο τραπεζάκι. Για φέρτε μου, βρε Ασπασία, μισό λεπτό. Ναι, αμέσως. Ωραία, δεν είναι? Τρέλα. Ορίστε τα γυαλιά σου. Να σε καλά, βρε Ασπασία μου. Τι είναι αυτό? Αχ, δόξα τω Θεώ, είδε το φως μου. Βλέπεις με αυτά τα γυαλιά. Ένα κράνο. Φυσικά, πεντακάσα. Εδώ μην το φοράς. Το παράθυρο. Γιατί γελάς? Δεν την ευλανίτη. Μεγάλες βλάκες. Η ατμόσφαιρα. Ο Νίκος Ρίζος είναι. Το βλέπω, στραβή είμαι. Μετά όμως θα βγει αυλανίτης. Είναι αυτά τα γυαλιά της Χριστίνας. Τώρα που τα βλέπω. Ναι, είναι.
Ταιριάζει αυτός ο σκελετός στο πρόσωπό της. Πώς, σε οβάλ πρόσωπο δεν ταιριάζει αυτός ο σκελετός, πώς το λέτε εσείς αυτό? Τι δεν μου πάνε. Κούκλα! Α, τα έμαθες για την Τέιλορ, Πέθανε. Είναι πολύ νεότερη σου. Ναι, αλλά έκανε άσο τη ζωή. Χώρισε. Πριν 3 μήνες χώρισε. Και είχα μια φαγούρα. Είχε πάρει έναν 30 χρόνια νεότερό της. Καλό πουτανάκι κι αυτή. Πουτανάκι Ελίζαμπεθ Τέιλορ. Σωστά. Τι το έφερα το υποκοριστικό. Δεν μου λες, εσύ όταν έμεινες χήρα, δεν αισθάνθηκες την έλλειψη του άνδρα? Όχι. Είχα τον κουνιάδο μου. Είχες τον κουνιάδο σου. Ναι, μου φτιάχνε τη φορολογική μου δήλωση, μου κατέβαζε τα χαλιά από το πατάρι, διόρθωνε τα υδραυλικά. Τον άντρα δεν τον έχεις μόνο κι αυτά. Για ρώτα και καμιά ανήπαντρη να σου πει. Τέτοιες στιγμές λες, αχ, να είχα έναν άντρα δίπλα μου. Το λες κι άλλες στιγμές. Νυχτερινές συνήθως. Εγώ σε ηλικία που έμεινα χείρα. Εγώ όμως έμεινα νέα χείρα. Σωστά. Αλλά τώρα πια είσαι και συζητεμένη. Σαν μουσχάρι. Άλλωστε, τώρα δεν συζητάμε για σένα. Για την Τέιλορ και για μένα συζητάμε. Όχι, να συζητήσουμε και για μένα. Έχεις σκεφτεί εσύ πως άντεξε εγώ 10 ολόκληρα χρόνια ολομόναχη? Η Πινελόπη πώς άντεξε 10 χρόνια. Ποια Πινελόπη? Το Οδυσσέα. Α, εσύ θα με τρελάνεις. 10 χρόνια τον περίμενε πιστή. Όχι πιστή με ένα τσούρμο μνηστήρες μες στο παλάτι. Ναι, αλλά δεν ενέδωσε. Εσύ που το ξέρεις ότι δεν ενέδωσε? Το λέει ο Όμηρος. Βέβαια, γιατί αν έλεγε ο Όμηρος ότι η Πινελόπη έβγαζε τα μάτια της με τους μνηστήρες, δεν τον δάσκαν στην πρώτη γυμνασίου. Εσύ λέγε τι θες. Εγώ ξέρω ότι η Πινελόπη υπήρξε κυρία. Ωραία, εγώ να το δεχτώ. Η Πινελόπη περιμένει τον Οδυσσέα. Εγώ ποιον περιμένω? Το Περικλή. Υπάρχει περίπτωση καλή μου γυναίκα να έρθει ο Περικλής από τον άλλο κόσμο να με βρει? Όχι, εσύ θα πας να τον ανταμώσεις όταν θα έρθει η ώρα. Α, δεν υποφέρεσαι πια. Μα τι νομίζεις, κοντοζυγώνει αυτή η ώρα. Εσύ κάπρακε για πώς κάνεις έτσι, το χωρίς ανάσα είναι. Να μου κάνεις τη χάρη. Μπορεί να είμαι χρόνια χείρα, αλλά θυμάμαι ακόμα πως... Νυμφίδιο. Τσαπίλα. Τσαπίλα παντού. Μη μιλάτε, δεν ακούω τι λένε. Μα δεν λένε και τίποτα. Αγκομαχάνε. Ένας βούρκος, ένας απέραντος βούρκος. Η Καμίλα δεν βλέπει ποτέ τη δικιά της την καμπούρα. Ό,τι πρόστιχα είχανε μας τη δείξανε απόψε. Και να ήταν μόνο στην τηλεόραση. Προσπαθείς να μου πεις κάτι? Όχι, επειδή μίλησες για προστιχές. Στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλάνε για σκηνή. Ποιο είναι το σπίτι του κρεμασμένου? Αυτό εδώ που κατοικούμε. Τολμάς να με πεις εμένα πρόστιχη? Εσένα όχι, εσύ είσαι υπόδειγμα ηθικής. Με έχεις αποδείξεις του εναντίου. Είσαι πιωμένη και δεν ξέρεις τι λες. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι λέω. Εγώ δεν μιλώ με αλκοολικές. Θέλω να πω, υπήρχαν κι άλλοι που τους νομίζαμε για ηθικούς και τίμιους. Μια ανίστα μου ήρθε μια ξαφνική Κάτσε πνιγμία. φάτωση. Ειδοποιήστε την αστυνομία, κινδυνεύουμε. Όλος ο κόσμος το θεωρούσε σωστό οικογενειάρχη, καλό χριστιανό. Σε ποιον αναφέρεσαι? Στο γιο σου. Θεός χωρές τον. Πολύ αμφιβάλλω αν δεν το συγχωρήσει ο Θεός μετά από αυτά που έχει κάνει. Όταν μιλάς για το γιο μου, να ξεπλένεις το στόμα σου με ροδόνερο. Θα το ξεπλύνω το στόμα μου, αφού πρώτα σου πω 2 πραγματάκια.